Εκατοντάδες Έλληνες ομογενείς τραγουδούν σε κεντρική πλατεία της Στουτγκάρδης το «Μακεδονία ξακουστεί». Κρατώντας ελληνικές σημαίες με τον ήλιο της Βεργίνας, οι Έλληνες ομογενείς ζήτησαν από την κυβέρνηση να θέσει βέτο στο όνομα των Σκοπίων. Εάν εμείς φίλοι μου δεν εκφραστούμε, ποιος θα εκφραστεί? Εάν ο απλός Έλληνας δεν εκφράσει τον πόνο του, την αγωνία του, το ενδιαφέρον του, ποιος θα το εκφράσει? Σήμερα είναι εδώ η ψυχή του ελληνισμού, η ψυχή της Μακεδονίας, για να πούνε όλοι εδώ με μια φωνή, η Μακεδονία είναι ελληνική. Έλληνες κάθε ηλικίας που ζουν στη Γερμανία έδωσαν δυναμικό παρόν, εκφράζοντας ταυτοχρόνως την δυσαρέσκειά τους, όπως τόνισαν, για την αδράνεια των ελληνικών κυβερνήσεων τα τελευταία 15 χρόνια. Ουδέποτε δώσαμε μάχη για το όνομα, όσο πικρή και είναι η αλήθεια. 15 χρόνια πλήρης απραξίας και αδράνειας, γεμάτο λάθη, αλληγορίες και παραλήψεις. Στη συνέχεια, οι Έλληνες ομογενείς πραγματοποίησαν πορεία προς το ελληνικό προξενείο, όπου και επέδωσαν ψήφισμα διαμαρτυρίας. Και να αλλάξουμε θέμα, ναι.